Παράδεισον αν την υπείς, αληθινά της πρέπει, και γίνε επαγγελίας δε, όποιος έχει μάτια βλέπει. Κεσάριος Δαπόντες. Από τις παρυφές των μύθων μέχρι τις μέρες μας, τα νησιά της Σάμου, της Ικαρίας και των Φούρνων έχουν καταγραφεί σαν ένας μικρός επίγειος παράδεισος που η εφορία του εδάφους, το ήπιο κλίμα αλλά και ο μόχθος των κατοίκων τον συντηρούν στο πέρασμα των αιώνων και τον παραδίδουν από γενιά σε γενιά. Μακάρον νήσος ονομαζόταν η Σάμος από τους αρχαίους, αλλά και Άνθεμης, Μελάμφυλος, Δριούσα, Φιλής και Κυπαρισία, θέλοντας να αναδείξουν αυτή τη μοναδική φυσική ομορφιά. Ο Διόνυσος, προστάτης της αρχαίας Σάμου, χάρισε το αμπέλι στους κατοίκους της, ευχαριστώντας τους για τη βοήθειά τους στην καταδίωξη των Αμαζόνων. Ο πρώτος που δίδαξε την καλλιέργεια της αμπέλου ήταν ο βασιλιάς Αγκαίος. Η διδαχή του ήταν δώρο για το νησί. Το έκανε φημισμένο έκτοτε στα πέρατα της οικουμένης και το σαμιώτικο κρασί ταυτίστηκε με τον νέκταρ των θεών. Ο κύκλος του κρασιού ξεκινά το χειμώνα. Τα αμπέλια κλαδεύονται με μεράκι και γνώση που μεταφέρεται από γενιά σε γενιά και σιγά σιγά μέχρι τον Αύγουστο, λόγω του ευνοϊκού μικροκλίματος και του εξαιρετικού υπεδάφους, οι πολύτιμοι καρποί με αργή και σταθερή ορίμαση ώστε να αγγίξουν εντυπωσιακά υψηλούς βαθμούς φτάνουν στην ιδανική ώρα για συλλογή, την εποχή του τρίγου, όταν μπορούν να προσφέρουν στο έπακρο την πολυπλοκότητα και τον πλούτο της γεύσης τους. «16.000 στρέμματα ορεινών και ημιορεινών αμπελώνων σε 25 αμπελοχώρια προσφέρουν το μοσχάτο μικρόωρογο λευκό σταφύλι, που καλλιεργείται σε παραδοσιακές πεζούλες δεμένες με ξερολιθιές, αξιοποιώντας με τον καλύτερο τρόπο τις περιβαλλοντικές συνθήκες. Η σημασία της καλλιέργειας της αμπέλου και της παραγωγής κρασιού στην αρχαία Σάμο καταδεικνύεται στα κείμενα του Ηροδότου και άλλων συγγραφέων, αλλά και σε ευρήματα σχετικά με το κρασί που βρέθηκαν στις ανασκαφές της πόλης και του ιερού της αρχαίας Σάμου και σήμερα κοσμούν τα δύο αρχαιολογικά μουσεία του νησιού. Στην πορεία των αιώνων, η καθημερινή ζωή των Σαμίων ζυμώνεται με τον κύκλο του κρασιού και διαμορφώνει παραδόσεις, έθιμα και συνήθειες, ουσιαστικά στοιχεία της λαογραφίας, του πολιτισμού και της ιστορίας του νησιού. Δεκάδες διεθνή χρυσά βραβεία στις παγκόσμιες εκθέσεις του Λονδίνου το 1860, του Παρισιού το 1867 και της Βιέννης το 1873 καταδεικνύουν την εξαιρετική ποιότητα του φημισμένου κρασιού. Το 1934 ιδρύεται η Ένωση Ινοποιητικών Συνεταιρισμών Σάμου με τη συμμετοχή 25 τοπικών συνεταιρισμών που αντιπροσωπεύουν όλους τους καλλιεργητές αμπέλου του νησιού. Σήμερα
με σεβασμό στη μοναδικότητα της ποικιλίας, παράγει κρασιά που διακρίνονται για την υψηλή τους ποιότητα και αναγνωρίζονται στις ελληνικές και ξένες αγορές, κατακτώντας τις υψηλότερες θέσεις βράβευσης κάθε χρόνο σε όλους τους έγκριτους διεθνείς διαγωνισμούς. Τα σταφύλια συλλέγονται στα δύο εινοποιεία, στο Καρλόβαση και στο Μαλαγάρι. Εκεί παράγονται και εμφιαλώνονται περίπου 7.000 τόνοι κρασί. Η εμφιάλωση γίνεται με την πλέον σύγχρονη και αυτοματοποιημένη μέθοδο, χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση, ώστε το προϊόν να φτάνει αναλύωτο στους καταναλωτές. Στο Μαλαγάρι λειτουργεί επίσης από το 2005 το Μουσείο Σαμιακού Ίνου, εξαίρετης αρχιτεκτονικής, χώρος διαχρονικός όπου βιώνεται η αξία του σαμιώτικου κρασιού με σπουδαία εκθέματα από την ελληνική παράδοση του νησιού. Η κατηγορία των γλυκών κρασιών έχει χαρακτηριστεί ως ελεγχόμενης ονομασίας προέλευσης και περιλαμβάνει κάποια από τα πιο ξακουστά και πολυβραβευμένα κρασιά σε ολόκληρο τον κόσμο. Εντυπωσιακά κρασιά παλαίωση σε δρύυνα βαρέλια, με ιδιαίτερα πολύπλοκο και πυκνό αρωματικό προφίλ. Γλυκά φρέσκα, με τα ευγενή αρώματα του μοσχάτου σε μοναδικούς συνδυασμούς. Τα ξηρά κρασιά, που έχουν χαρακτηριστεί ως τοπική ίνη, χαρακτηρίζονται από εξαιρετικά ανθώδη και φρουτώδη αρώματα που εκφράζονται εκλεπτισμένα. Τα τελευταία χρόνια έχουν πιστοποιηθεί και κρασιά βιολογικής καλλιέργειας. Η Ικαρία πορεύεται μέσα στο χρόνο με μια ιστορική και πολιτισμική συνέχεια που προσδιορίζει τις διατροφικές επιλογές των κατοίκων της και τις συνολογικές τους εκλεπτύνσεις, με εμπειρία που χάνεται στο βάθος του χρόνου. Από τις γιορτές του Διονύσου, προστάτη του νησιού, ως τα σημερινά πανηγύρια, ο Πράμνιος Ίνος κατέχει εξέχουσα θέση στις κοινωνικές συναθρήσεις. Γνωστός από την εποχή του Ομήρου ως το κρασί που έπιναν οι ήρωες της Ηλιάδας, σήμερα παράγεται στο νησί σε σύγχρονα εινοποιεία που διασφαλίζουν την ποιότητά του. Γηγενείς ποικιλίες της Ικαριώτικης γης, όπως το μπεγλέρι, το φωκιανό και η μανδυλαριά, αποδίδουν εξαιρετικά λευκά και ερυθρά κρασιά με αρώματα φρουτώδη, λουλουδιών και εσπεριδοειδών. Το ούζο, αυτό το διάσημο σε όλο τον κόσμο ελληνικό ποτό απεριτίφ, παράγεται και στη Σάμο και μάλιστα είναι ένα από τα πιο φημισμένα προϊόντα της. Το 1910 ιδρύθηκε στο νησί η πρώτη ποτοποιία που παρασκεύαζε ούζο. Σήμερα η παράδοση συνεχίζεται και λειτουργούν πλέον 4 ποτοποιίες, όλες σύγχρονες, με γνώση και σχολαστική επιλογή αγνών υλικών. Το
Το ούζο προκύπτει από τα συμπιεσμένα σταφύλια ή τις σταφίδες. Η μεθυστική μυρωδιά του προέρχεται από την προσθήκη του γλυκάνισου ως αρωματικής ουσίας, καθώς και άλλων βοτάνων ή καρπών που ποικίλουν ανάλογα με τον παραγωγό. Η απόσταξη γίνεται σε παραδοσιακούς χάλκινους άμβικες. Η εμφιάλωση πραγματοποιείται με σύγχρονες αυτοματοποιημένες μεθόδους, χωρίς ανθρώπινες παρεμβάσεις και απόλυτη προσοχή, ώστε να διασφαλίζεται η ποιότητα του περιεχομένου. Το προϊόν που παράγεται διαθέτει θαυμάσια γεύση και μοναδικό άρωμα. Το σαμιώτικο ούζο έχει εξαιρετική παρουσία στον ελληνικό και διεθνή χώρο. Είναι το ενθύμιο που κουβαλούν όλοι οι επισκέπτες του νησιού στις αποσκευές τους. Μια ζωντανή ανάμνηση των όμορφων στιγμών που έζησαν. Η τέχνη του Ευζήν. Με τον ίδιο τρόπο παρασκευάζεται και το τσίπουρο, με ιδιαίτερη γεύση και πολλούς φανατικούς φίλους. Ακόμα και η παραδοσιακή σούμα, με υπέροχο άρωμα μάραθου και υψηλό υνοπνευματικό βαθμό. Στις ποτοποιίες παρασκευάζονται επίσης εκλεκτά λικέρα από βότανα, καρπούς, αλλά και φρούτα, που έχουν οριμάσει φυσικά κάτω από τον ελληνικό ήλιο. Το ελαιόλαδο, ο φυσικός χυμός της ελιάς και η πιο βασική ύλη της μεσογειακής διατροφής παράγεται στο νησί, διατηρώντας την ίδια ποιότητα επί σειρά αιώνων. Κάθε χρόνο, τον Νοέμβρη, όταν τα χρυσοπράσινα φύλλα των ελαιών της Σάμου λαμπυρίζουν στο χάδι του φθινοπορεινού ήλιου, αρχίζει η συγκομιδή και οι ελιές μαζεύονται με ειδικές ελαιοραβδιστικές μηχανές ή με τους παραδοσιακούς τρόπους. Νάτος ο προμηθευτής που θα σου δώσει λάδι ασπρότερο από όλα όσο γνωρίζεις. Λάδι καλό σαμιώτικο. Αθήνεος, από το βιβλίο του «Δείπνοσοφιστές». Οι ώριμοι καρποί μεταφέρονται στο υπερσύγχρονο πρότυπο φυγοκεντρικό ελαιοτριβείο. Εκεί απομακρύνονται τα φύλλα και οι ελιές πλένονται με μεγάλη προσοχή. Στη συνέχεια πολτοποιούνται και με έκθλιψη παράγεται το ελαιόλαδο που ελέγχεται σχολαστικά σε όλα τα στάδια παραγωγής του, τηρώντας υποδειγματικά όλους τους κανόνες υγιεινής. Το τυποποιημένο αυτό ελαιόλαδο, πυκνόρευστο, με υπέροχο άρωμα φρεσκοκομμένου καρπού, εμφιαλώνεται ή συσκευάζεται σε μεταλλικά δοχεία. Το ελαιόλαδο, το υγρό χρυσάφι του ομήρου, πλούσιο σε μονοακόρεστα λιπαρά οξέα και αντιοξυδωτικά, αποτελεί εξαιρετική πηγή θρεπτικών συστατικών για τον ανθρώπινο οργανισμό. Η ελαιόφυτος άμμος του εσχύλου,
σήμερα μπορεί να είναι υπερήφανη γιατί το ελαιόλαδό της, προστατευόμενης γεωγραφικής ένδειξης, είναι ένα εξαιρετικά αγνό και υγιεινό προϊόν με λαμπερό χρυσοκίτρινο χρώμα, φρουτώδες άρωμα και υπέροχη γεύση εγγυημένης ποιότητας. Από τις αρχές του 20ου αιώνα μέχρι τις μέρες μας λειτουργεί στο Μαραθό Κάμπο της Σάμου εργοστάσιο σαπονοποιίας, το οποίο παράγει με τον παραδοσιακό και κλασικό τρόπο πράσινο σαπούνι από πυρηνέλαιο δικής του παραγωγής, που προέρχεται από την έκθλιψη των ελαιοπυρήνων των ελιών του νησιού. Η μίξη του πυρηνελαίου με χλωριούχο νάτριο και διοξίδιο του νατρίου δημιουργεί ένα μοναδικό οικολογικό προϊόν, το πράσινο παραδοσιακό σαπούνι, σε τεμάχια αλλά και σε σκόνη, το οποίο χρησιμοποιείται σαν καθαριστικό αλλά και σαν καλοπιστικό, απόλυτα φιλικό στο περιβάλλον και απόλυτα υγιεινό για προσωπική χρήση. Κατέχει εξέχουσα θέση στην αγορά οικολογικών προϊόντων και εξάγεται στη Σκανδιναβία και σε χώρες της Δυτικής Ευρώπης. «Ουδέν ηγεμονικότερον της φύσεως», έλεγε ο πατέρας της ιατρικής Ιπποκράτης, και η γη του νομού Σάμου το επιβεβαιώνει με μια πλειάδα βοτάνων και αρωματικών φυτών, ανάλογη της οποίας σπάνια συναντά κανείς στην Ελλάδα. Μια απίστευτη ποικιλία που η λελογισμένη χρήση της χαρίζει υγεία και ευεξία, ιδιαίτερα αν λειτουργεί προληπτικά για τον οργανισμό μας. Από την ταπεινή μολόχα, το χαμομήλι, το δενδρολίβανο, το σπαθόχορτο, το θυμάρι, μέχρι το μελισσόχορτο, το φασκόμηλο, το βάλσαμο, την καλέντουλα, την λεβάντα, τη μέντα, το τσάι του βουνού και πολλά ακόμη γίνονται αφεψίματα ή αιθέρια έλαια που διακρίνονται για τις φαρμακευτικές τους ιδιότητες, χρησιμοποιούνται πρώτη ύλη σε προϊόντα περιποίησης σώματος, μπάνιου και αρωματισμό χώρου. Επίσης, τα αρωματικά φυτά εμπνέουν δημιουργικά και τη μαγειρική. Η βιοτεχνία που υπάρχει στους κουμαραδέους της Σάμου διαθέτει στην αγορά πλειάδα βοτάνων, αρωματικών φυτών και αιθέριων ελαίων, καθώς και προϊόντων που τα έχουν ως βασικά συστατικά, άριστα ποιοτικά, με βιολογική πιστοποίηση από το ΔΙΟ, μαζί με όλες τις πληροφορίες για τη σωστή τους χρήση. Πολλά από τα συγκεκριμένα προϊόντα εξάγονται σε ευρωπαϊκές χώρες. Το απέραντο πράσινο της φύσης της Σάμου είναι διάστικτο από τα χρώματα των λουλουδιών της. Χιλιάδες αγριολούλουδα στολίζουν τα χαλιά των κάμπων, τις κορυφές των βουνών, τις πλαγιές και τους λόφους. Το λουλούδι όμως που μαγνητίζει το βλέμμα με την απέραντη ομορφιά και τους μοναδικούς συνδυασμούς των χρωμάτων του είναι αναμφίβολα η ορχιδέα. Λόγω των εδαφικών και κλιματολογικών συνθήκων, η Σάμος αποτελεί τη μοναδική περιοχή καλλιέργειας της ορχιδέας στην Ελλάδα. Η καλλιέργεια γίνεται σε ειδικά θερμοκήπια με την επίβλεψη επιστημόνων καλλιεργητών, με εξαιρετικά και εντυπωσιακά αποτελέσματα. Μάλιστα, σε ένα θερμοκήπιο, η διατήρηση της σταθερής θερμοκρασίας και του κλίματος που απαιτείται για την παραγωγή της επιτυγχάνεται με θερμαινόμενες πέτρες που απορροφούν την ηλιακή ενέργεια και την αποδίδουν ως θερμότητα στον περιβάλλοντα χώρο. Οι ορχιδέες συνδέονται άρρηκτα πλέον με τη Σάμο και την καθιστούν αποκλειστικό σημείο αναφοράς.
Η μεγάλη ποικιλία των δένδρων, των φυτών και των λουλουδιών δημιουργούν τις ιδανικές συνθήκες για την ανάπτυξη της μελισσοκομείας. Το μέλι, τροφή αγνή και φυσική, γνωστή από τους αρχαίους χρόνους, έχει σπουδαία βιολογική αξία και φαρμακευτικές ιδιότητες. Αυτό που παράγεται στη Σάμο, την Ικαρία και τους φούρνους είναι αρίστης ποιότητας και σε πολλές ποικιλίες. Θυμαρίσιο, με ανοιχτόχρωμο λαμπερό χρυσό χρώμα και το πλούσιο άρωμα του θυμαριού. Πευκόμελο, με σκούρο χάλκινο χρώμα, μυρωδιά δάσους και γεύση γεμάτη και δυνατή. Μέλι ανθέων από το νέκταρ λουλουδιών, παχύρευστο, με χρώμα ξανθό και χρυσές αντανακλάσεις και άλλα είδη που η ευωδιά του συμπυκνώνει το άρωμα της χλωρίδας των νησιών. Στη Σάμο και την Ικαρία λειτουργούν μελισσοκομικοί συνεταιρισμοί με σύγχρονα μηχανήματα εξαγωγής μελιού από τις Κυρίθρες, τυποποίησης και επεξεργασίας κεριού. Τα χωριά της Σάμου γύρω από τον Καρβούνι είναι ονομαστά κυρίως για το πευκόμελο, ενώ η Φούρνη και η Ικαρία για το θυμαρίσιο μέλι τους που είναι εξαιρετικό. Φρούτα φρέσκα, λαχταριστά, επιλεγμένα με προσοχή, που αποτελούν εξαιρετική πρώτη ύλη και πατροπαράδοτες συνταγές της γιαγιάς χρησιμοποιούνται για την παρασκευή υπέροχων γλυκών κουταλιού και μαρμελάδων. Ζωντανεύουν μία παράδοση χρόνων. Παλαιότερα, κάθε νοικοκυρά έφτιαχνε στο σπίτι της γλυκά κουταλιού για να έχει κέρασμα για όλο το χρόνο και μαρμελάδες για το πρωινό των αγαπημένων της. Σήμερα, τα γλυκά αυτά παρασκευάζονται με την ίδια αγάπη, κόπο και φροντίδα από τους συνεταιρισμούς γυναικών και μικρές βιοτεχνίες στην Ικαρία και τη Σάμο. Εξαιρετικής ποιότητας, αγνά, στις επιταγές της μεσογειακής διατροφής τοποθετούνται σε αποστηρωμένα γυάλινα βάζα με σκοπό να διατηρηθούν και να τα απολαμβάνουμε με 1002 τρόπους. Στην ολοκλήρωση ενός γεύματος με συνοδεία παγωμένου νερού, συνδυασμένα με παγωτό ή γιαούρτι, στο πρωινό ή σε κάθε είδους γλυκίσματα. Η ποικιλία των γεύσεων είναι μεγάλη. Πορτοκάλι, μανταρίνι, βύσσινο, ακτινίδιο, νεραντζάκι ρολό, κιδόνι, περγαμόντο. Όλα τοποθετημένα στις καλέσθητες συσκευασίες τους αποτελούν μια καθημερινή απόλαυση, μια ευτυχισμένη στιγμή της ημέρας, ένα υπέροχο δώρο. Η ανάπτυξη της αλιείας και στα 3 νησιά μας έχει αναδειχθεί ως πολύ σημαντική οικονομική δραστηριότητα. Οι φούρνοι αποτελούν ένα από τα μεγαλύτερα αλλιευτικά κέντρα της πατρίδας μας και κατέχουν έναν πολυδύναμο στόλο από σύγχρονα αλλιευτικά σκάφη. Το 1 τρίτο περίπου του ενεργού πληθυσμού τους είναι ναυτικοί και η ετήσια παραγωγή ξεπερνά τους 2.500 τόνους ψαριών εκλεκτής ποιότητας. Στην Ικαρία και τη Σάμο επίσης υπάρχει πλούσια αλλιευτική δραστηριότητα και ο επισκέπτης έχει τη δυνατότητα να απολαύσει φρεσκότατα ψάρια σε προσιτές τιμές. Στη Σάμο μάλιστα λειτουργεί ιχθυοκαλλιέργεια με πλουσιότατη παραγωγή αλλιευμάτων.
Το φρέσκο γάλα που παράγεται αποκλειστικά στο νησί αποτελεί την πρώτη ύλη στη σύγχρονη τυροκομική μονάδα που βρίσκεται στους Μυτιληνιούς της Σάμου. Παρασκευάζονται λαχταριστά τυριά. Νοστιμότατο λευκό τυρί άλμης που προσφέρεται σε ειδική συσκευασία μέσα στην άλμη του για να διατηρείται φρέσκο στην τελευταία μπουκιά. Γραβιέρα με πλούσια πικάντικη γεύση. Ανθότυρο μαλακό και ελαφρύ με χαμηλά λιπαρά. Επίσης, παρασκευάζονται 2 τύποι γιαουρτιών. Μυρωδάτο ριζόγαλο, καθώς και το καλοκαίρι παγωτό, που μοιάζει σπιτικό, σε 2 γεύσεις, βανίλια και σοκολάτα. Στο τυροκομείο παρασκευάζεται και αρμόγαλο, το παραδοσιακό αλυφώδες τυρί από γίδινο γάλα, με πολύ ιδιαίτερη γεύση, που έφτιαχναν παλιότερα στα μαντριά του νησιού. Η αποκλειστική χρήση του ντόπιου γάλακτος προσδιορίζει τις εξαγωγές των προϊόντων, καθώς λόγω της τουριστικής κίνησης τους θερινούς μήνες η παραγωγή απορροφάται στο σύνολό της από το νησί, ενώ το χειμώνα οι εξαγωγές είναι μεγαλύτερες. Στο Καρλόβαση της Σάμου λειτουργεί βιοτεχνία για την παραγωγή μελανιού, καρμπών και μελανοτενιών για ταμιακές μηχανές, συστήματα τραπέζης και για όλες τις εκτυπωτικές μηχανές. Παράγονται ακόμη αναλώσιμα υλικά μηχανογράφησης, χαρτοτενίες θερμικές και απλές, δίφυλες και αντιγραφικές, για ζυγιστικά μηχανήματα και ταμιακές μηχανές, καθώς και χαρτί φαξ. Επίσης, αυτοκόλλητες ετικέτες για όλα τα είδη συσκευασίας, για ετικετογράφους και ζυγιστικά μηχανήματα, θερμικές και απλές. Η παραγωγή γίνεται με υπερσύγχρονες μεθόδους και τα προϊόντα διατίθενται σε όλη την Ελλάδα. Από την αρχαιότητα έως τις μέρες μας, η Σάμια κεραμική με μια συνεχή πορεία και παρουσία δίνει εκπληκτικά δείγματα εξαίρετης τέχνης. Πλήθος χρηστικών αντικειμένων, κατασκευασμένων από πυλό, βρέθηκαν στις ανασκαφές της αρχαίας πόλης της Σάμου, την εποχή της ακμής της. Αλλά και στα ρωμαϊκά συμπόσια, φημισμένα ήταν τα βάζα Σάμια, που βρέθηκαν στην Πριήνη και σε άλλες πόλεις. Εργαστήρια κεραμικής υπάρχουν σήμερα διάσπαρτα σε όλη τη Σάμο. Στους Κουμαραδέους, τους Μαυραντζέους, τον Πλάτανο, το Καρλόβαση. Σε αυτά, ο υγρός πυλός παίρνει την επιθυμητή μορφή από τα ανθρώπινα χέρια. Ξηραίνεται και ψήνεται. Κατασκευάζονται με αυτόν τον τρόπο διάφορα αντικείμενα τέχνης, αλλά και χρηστικά, όλα χειροποίητα και με τη σφραγίδα της έμπνευσης του δημιουργού.
Σε ένα από τα εργαστήρια, ο πυλός παίρνει τη μορφή αγαλμάτων, πρωτομών, διακοσμητικών αψίδων και κατασκευών εξωτερικού χώρου. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά αντικείμενα όμως, που καταδεικνύει και τη συνέχεια της τέχνης στο νησί από τους αρχαίους χρόνους, είναι η δίκαια κούπα του Πυθαγόρα, ένα αγγείο με διπλά τυχώματα και προχωές. Έχει την ιδιότητα να χύνει το υγρό που της ρίχνουμε, εάν τοποθετήσουμε σε αυτήν επιπλέον υγρό από τη γραμμή που έχει περιμετρικά στο στόμιο. Η δίκαια κούπα διδάσκει το μέτρο, την ισότητα μεταξύ των μελών μιας ομάδας και τη δίκαια απολαβή των συμμετεχόντων, καθώς και την αποχή από την υπερβολή και την πλεονεξία, και αποδίδεται στο μεγάλο διδάσκαλο Πυθαγόρα. Η εικαστική κεραμική υλοποιείται με μια τεχνική του 16ου αιώνα που ονομάζεται ρακού, η ιαπωνική λέξη που σημαίνει ευτυχία και έκπληξη. Μέσα από αυτή την τεχνική, ο καλλιτέχνης συμμετέχει σε κάθε φάση της δημιουργίας μέχρι το τελικό αποτέλεσμα. Χρησιμοποιεί τα 4 στοιχεία της φύσης: τον πυλό, τον αέρα, τη φωτιά και το νερό. Το αποτέλεσμα, εκπληκτικό αν και απρόβλεπτο, είναι μοναδικής αισθητικής και καλλιτεχνικής έκφρασης. Τα προϊόντα των 3 νησιών μας διατίθενται σε πολλές αγορές της Ελλάδας και του εξωτερικού, έχοντας το συγκριτικό πλεονέκτημα της απαράμιλης ποιότητας και των αγνών πρώτων υλών. Περιμένουν όμως τον επισκέπτη και στον τόπο παραγωγής τους να τα ανακαλύψει και να τα απολαύσει. Στη μαγεία του ταξιδιού για τη Σάμο, την Ικαρία και τους φούρνους είναι οι μικρές εκπλήξεις ανάμεσα στα τόσα άλλα που απλόχερα προσφέρονται. Είναι οι μικρές πινελιές που ολοκληρώνουν μια εικόνα. Αυτής που για χιλιάδες χρόνια σμιλεύτηκε με τα έργα της φύσης και των ανθρώπων.